ΕΠΑΜ. Ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο. Όσο υπάρχει ένας από εμάς, τούτος εδώ ο τόπος, τούτος εδώ ο λαός, δεν θα παραδοθεί. Το ΕΠΑΜ ανακηρύχθηκε επίσημα από τον Άριο Πάγο και συμμετέχει κανονικά στις ευρωεκλογές. Γιατί ψηφίζω ΕΠΑΜ? Για να αναδειχθεί η ισχύς και το πραγματικό περιεχόμενο των δυνάμεων της κοινωνίας. Για να αποκτήσουν φωνή και χώρο δράσης νέοι πολιτικοί και κοινωνικοί συσχετισμοί στην Ευρωβουλή. Για να αποκαλυφθούν και τελικά να ανατραπούν οι ανομιμοποιητές και καταστροφικές για τους λαούς στοχεύσεις των πάσης φύσεως λόμπι και των ισχυρών της Ένωσης που τις στηρίζουν, με το αζημίωτο βεβαίως του πολιτικού προσωπικού που τις υπηρετεί. Για να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις μιας διαφορετικής ευρωπαϊκής συνεργασίας που το περιεχόμενο της θα το συγκαθορίζουν πραγματικά οι λαοί της προς όφελος τους, με δίκαιο και ειρηνικό τρόπο και με σεβασμό των δικαιωμάτων κάθε λαού αλλά και ξεχωριστά κάθε ανθρώπου. Έχεις μια ευκαιρία. Στήριξε το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο, ΕΠΑΜ, στις ευρωεκλογές. Σταμάτησε την κανονικότητα, την τάχα αναγκαία, διαρκή φτωχοποίηση του κόσμου της εργασίας. Δώσε μια ευκαιρία στην πατρίδα, στο λαό μας, σε σένα. Δώσε φωνή στη φωνή σου. Έχεις μια ευκαιρία. Ξεκλείδωσε την κάλπη.